Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σχεδιάσουμε και θα εκτυπώσουμε σε 3D την Avatar Korra. Τώρα ψάχνω κάποιες φωτογραφίες της για να τις σχεδιάσω σε 3D. Βρήκαμε αυτή εδώ πέρα που έχει κοτσίδες και αλογουρά. Είναι η Avatar Korra στην πρώτη και στη δεύτερη σεζόν. Και πάμε να τη σχεδιάσουμε. Ωραία, αφού τη σχεδιάσαμε πάμε να τη βάλουμε να εκτυπωθεί. Αλλά πρώτα θα κάνω μερικές αλλαγές. Και θα την εκτυπώσω κομμάτια, γιατί θέλω το κεφάλι να εκτυπωθεί ξεχωριστά από το σώμα. Και εδώ πέρα θα προσθέσουμε το filament. Συνήθως παίρνει αρκετή ώρα. Και τώρα πάμε να την πάψουμε με τον αερογράφο. Και με ένα μικρό πινέλο θα ζωγραφίσουμε τα μάτια. Και αυτή εδώ πέρα είναι η φιγούρα μας. Η φιγούρα μας είναι έτοιμη. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή και θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια σας!